Σισκάουσκας με τον Νίκολας, 4 δευτερόλεπτα, Σισκάουσκας σταματάει, θα πάει για τρίποντο, θα σουτάρει, είναι έξω, ο Παναθηναϊκός είναι πρωταθλητής της Ευρώπης για 5η φορά στην ιστορία του, μετά το Παρίσι το 96, τη Θεσσαλονίκη το 2000, την Πολόνια το 2002 και την Αθήνα το 2007, έρχεται το Βερολίνο για να επιβεβαιώσει ότι ο Παναθηναϊκός είναι η κορυφαία ομάδα όλης της γυραιάς Υπήρου τα τελευταία 15 χρόνια, με το τελικό 73-71 απέναντι στη CSKA Μόσχας. Εδώ ο Παναθηναϊκός κατακτά το 5ο ευρωπαϊκό τρόπαιο. Πάρτε βελόνες και κλωστές για να ράψετε το 5ο αστεράκι στη φανέλα αυτού του μεγάλου συλλόγου της ομάδας του Παναθηναϊκού που σαρώνει τα πάντα στο διάβα της. Όλα έτοιμα πλέον. Το κύπελο από τα χέρια των ανθρώπων της EuroLeague πάει προς τον Δημήτρη Διαμαντίδη, τον νέος αρχηγός του Παναθηναϊκού. Η σειρά του Διαμαντίδη παίρνει την κούπα μέσα σε αποθέωση. Ο Διαμαντίδης, ο οποίος δεν τη σηκώνει, φωνάζει για τον Αλβέρτη. Είναι φανταστικές αυτές τις στιγμές. Οι δυο τους θα σηκώσουν την κούπα. Ο Αλβέρτης τον φυλάει, τον συμπαίκτη του, και τώρα σηκώνει την κούπα ψηλά στο γήπεδο, στη νέο του αρίνα του Βερολίνου. Το We Are The Champions ακούγεται ξανά για την ομάδα του Παναθηναϊκού. Ανοίγουν σαμπάνιες, όλα είναι τέλεια, όλα είναι πράσινα. Το Βερολίνο χορεύει σε πράσινους, σε Παναθηναϊκούς.